Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για τα σχόλια και τα μηνύματα που μου στέλνετε σχετικά με το προηγούμενο βίντεο. Χάρηκα πολύ που σας άρεσε η διαδικασία αυτή με το σχολιασμό των βίντεο και να σας πω την αλήθεια και εγώ το βρίσκω αρκετά ενδιαφέρον και διαδραστικό. Συνεχίστε να στέλνετε τα σχόλιά σας για επόμενα βίντεο, για θέματα δηλαδή που θα θέλατε να δείτε να γίνονται βίντεο, και κάποια στιγμή θα πρέπει να μπούμε στη διαδικασία, από τη στιγμή που το έχουν ζητήσει αρκετοί πλέον αυτό το live, να το οργανώσουμε και να δούμε σε ποια ημερομηνία και ώρα θα το κάνουμε. Ας ξεκινήσουμε όμως το σημερινό σχολιασμό μας με κάτι το οποίο δεν είναι τόσο ευχάριστο. Είναι κάτι το οποίο απέφχομαι πραγματικά για όλους όσους κάνουν ψαροτούφεκο, και τους ελεύθερους δίτες και τους αυτόνομους δίτες και γενικά όλους τους δίτες όλου του κόσμου. Βρίσκομαι σε αυτή τη βουτιά, σε ένα γνώριμο μέρος στη Τζιά, σε ένα κάβο ο οποίος έχει στήρες και πύγες, και είναι νωρίς το πρωί και καταδύομαι εκεί με σκοπό ίσως να πιάσω κάποια από αυτές. Κατά τη διάρκεια της κατάδυσης και πριν φτάσω στο βυθό, εκρήγνεται σχετικά κοντά μου ένας δυναμίτης. Όπως θα καταλάβετε από αυτό που ακούγεται στην κάμερα, είναι πολύ τρομακτικό. Μετά τα πρώτα 3-4 δευτερόλεπτα που έχω συνειδητοποιήσει πλέον τι γίνεται και ότι δεν υπάρχει κίνδυνος, αποφασίζω να συνεχίσω την κατάδυσή μου και να δω πώς επηρέασε αυτά τα ψάρια. Βέβαια, όπως θα δείτε και από το βίντεο, τα ψάρια έχουν γίνει πλέον πολύ νευρικά και δεν υπάρχει καμία περίπτωση να τα πλησιάσω περισσότερο. Αυτή τη φορά βρίσκομαι σε ένα κομμάτι, σε ένα μεσοπέλαγο κεφάλι, σε ένα νησί του κεντρικού Αιγαίου. Εδώ έχει αρκετά ψάρια, αλλά και εγώ έχω πιάσει νωρίτερα ένα πολύ ωραίο ψάρι και αποφασίζω, παρόλο που κατεβαίνω και έχω εντός βολής κάποια ωραία στήρα, αποφασίζω να καθίσω, να παρατηρήσω λίγο το βυθό, έτσι ώστε να πάρω πληροφορίες για το περιβάλλον και να ξέρω τις επόμενες φορές πώς θα πρέπει να συμπεριφερθώ. Τελικώς αυτό μου δίνει κάποιες πληροφορίες και για το μέρος και την ευκαιρία σε δεύτερο χρόνο να του φεγγίσω μια πολύ ωραία στήρα. Βρίσκομαι σε ένα κομμάτι το οποίο το βάθος είναι αρκετά μεγάλο. Δεν φαίνεται ο βυθός από την επιφάνεια και όπως καταδύομαι βλέπω ένα πολύ ωραίο ροφό να μπαίνει σε ένα φρύδι. Εγώ έχω μεγάλο όπλο και για να είμαι ειλικρινής δεν έχω μεγάλη αγάπη με την τεχνική του ψαρέματος στην τρύπα, αλλά το ζευγάρι που έχω μαζί μου, ο φίλος μου ο Βασίλης ο Γκαρούτσος,
είναι και λάτρης αυτής της τεχνικής αλλά και πολύ καλός σε αυτή. Οπότε αποφασίζω να σημαδέψω το κομμάτι που είδα το ροφό να μπαίνει και απλά σέρνουμε λίγο πιο πέρα, μερικά μέτρα πιο πέρα, ώστε να εποπτεύσω το χώρο και να δω αν υπάρχει κάτι το ενδιαφέρον. Πράγματι υπάρχουν κάτι συναγρίδες, αλλά δεν μου κάνουν τη χάρη να πιάσω κάποια από αυτές, ούτε σε αυτήν ούτε στη βουτιά που ακολούθησε, για να είμαι ειλικρινής, αλλά τουλάχιστον υπήρχε η ευκαιρία να δοκιμάσει την τύχη του το ζευγάρι μου πάνω στο ροφό. Έχω κάτι να εξομολογηθώ. Δεν μου αρέσει καθόλου να ρίχνω σε ψάρια τα οποία από πίσω έχουν βράχο. Ο λόγος είναι διπλός. Αφενός υπάρχει μεγάλη πιθανότητα όταν χτυπήσεις το ψάρι να μην ξεπεράσει η βέργα, να μην ανοίξει το φτεράκι, δηλαδή με συνέπεια να έχεις τραυματίσει το ψάρι και να ξεκαμακωθεί να φύγει, και αφετέρου να έχεις καταστρέψει και τη βέργα σου. Οπότε και στη συγκεκριμένη βουτιά αυτό που κάνω είναι, ενώ βλέπω το ψάρι από μακριά και πλησιάζω προς αυτό, κάνω μια βολή η οποία δεν είναι πάρα πολύ καλή, αλλά είναι ευτυχώς αρκετή για να το κρατήσει πάνω στην βέργα και να το πάρω μαζί μου στην επιφάνεια. Shut up and sit down. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο σχολιασμού που κάνουμε, ο φίλος ο Νίκος, ο Κονιδάρης από το Μεγανήσι, είχε ζητήσει στα σχόλια να κάνουμε, μήπως έχω κάποιο βίντεο να κάνουμε ένα σχολιασμό για κομμάτια τα οποία έχουν ένα κεφάλι, ας πούμε, σχετικά βαθύ και μετά απότομα κόβουν αρκετά πιο βαθιά. Το πιο κοντινό που βρήκα, έτσι που να έχει ενδιαφέρον και να μην είναι πολύ παλιό, είναι και αυτό από το φετινό καλοκαίρι, είναι με μια σφυρίδα. Σε αυτό το κομμάτι, και απευθύνομαι κυρίως στον Νίκο που έκανε αυτό το request, σε αυτό το κομμάτι, Νίκο, λοιπόν, πέφτω αρκετά πριν το σπάσιμο του βράχου, του τόπου. Περιμένω λίγο εκεί να δω αν υπάρχει κάτι κοντά, έτσι ώστε να σηκωθεί και να πλησιάσει, το οποίο, για να είμαι ειλικρινής, συνήθως αυτό γίνεται σύντομα, σε σύντομο χρονικό διάστημα,
και από τη στιγμή που δεν βλέπω κάτι να πλησιάζει, αποφασίζω να συρθώ προς το σπάσιμο με σκοπό να εποπτεύσω από κάτω. Αυτό είναι ένα πολύ συγκεκριμένο σημείο και πολύ ευαίσθητο, δηλαδή εκεί είναι το όριο. Αν από εκεί περάσει κάποιος και φύγει προς τα βαθιά κατευθείαν, είναι πολύ πιθανό να χάσει την ευκαιρία να εντοπίσει και ακόμα περισσότερο να ντουφικήσει κάποιο ψάρι που κάθεται παραλλαγμένο λίγο πιο κάτω, λίγο πιο δίπλα και ούτω καθεξής. Στην προκειμένη περίπτωση εντοπίζω κατευθείαν μια σφυρίδα, πηγαίνω πάρα πολύ αργά από τη στιγμή που ξεπερνάω το κόψιμο και το αποτέλεσμα είναι το ψάρι να μην νιώσει απειλή και να σταθεί έτσι ώστε να μπει σε βολή και το αποτέλεσμα το βλέπετε στο βίντεο. Ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους που παρακολουθήσατε ακόμα ένα επεισόδιο. Ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε και να στείλετε όσο το δυνατόν περισσότερα σχόλια για να έχουμε ιδέες και να κάνουμε πράγματα τα οποία θα σας ενδιαφέρουν περισσότερο. Να είστε καλά.